Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τα παράδοξα της δικτατορικής κυβέρνησης του Θεόδωρου Πάγκαλου, ο οποίος παρέμεινε στην εξουσία για σχεδόν 14 μήνες, από τον Ιούνιο του 1925 έως και τον Αύγουστο του 1926. Αφορμή για αυτή την αφήγηση αποτελεί η κορύφωση του αυταρχισμού του καθεστώτος του, που σημειώθηκε τον Ιούνιο του 1926. Εκείνη την περίοδο συνέβησαν γεγονότα που σήμερα μοιάζουν σχεδόν απίστευτα. Θεσπίστηκαν κανόνες ακόμη και για το μήκος της γυναικείας φούστας, επιβλήθηκε υποχρεωτικό κούρεμα στους άνδρες, τα χαρτονομίσματα κόπηκαν κυριολεκτικά στη μέση για δημοσιονομικούς λόγους, ενώ η λογοκρισία έφτασε σε επίπεδα που άγγιζαν το παράλογο. Κι όμως το μεγαλύτερο παράδοξο ήρθε αργότερα. Παρά την πτώση της δικτατορίας του, ο ίδιος ο ελληνικός λαός και παρά όσα παράλογα είχε διαπράξει ο Πάγκαλος, ο ελληνικός λαός λοιπόν τον εξέλεξε βουλευτής. Όλα αυτά συνέβησαν σε μια Ελλάδα που προσπαθούσε να επουλώσει τις βαθιές πληγές της μικρασιατικής καταστροφής μόλις λίγα χρόνια μετά τα δραματικά γεγονότα του 1922. Η αυταρχική πορεία του καθεστώτος του Πάγκαλου δεν ήταν αποτέλεσμα μίας μόνο απόφασης. Ήταν μια διαδικασία που εξελίχθηκε σταδιακά και έφτασε στο αποκορύφωμά της την άνοιξη και τις αρχές του καλοκαιριού του 1926, όταν εκείνη την περίοδο ο δικτάτορας είχε πλέον συγκεντρώσει σχεδόν απεριόριστη εξουσία στα χέρια του. Την περίοδο εκείνη λοιπόν η λογοκρισία έγινε ακόμη πιο αυστηρή, οι πολιτικοί του αντίπαλοι βρέθηκαν στο στόχαστρο των αρχών και η κρατική παρέμβαση επεκτάθηκε μέχρι και στις πιο καθημερινές πτυχές της ζωής των πολιτών. Παράλληλα, οι αστυνομικές αρχές απέκτησαν αυξημένες αρμοδιότητες, ενώ ο κοινοβουλευτικός έλεγχος είχε ουσιαστικά εκλείψει. Χαρακτηριστικό σύμβολο εκείνης της εποχής υπήρξε η λεγόμενη αστυνομία ηθών, που επιτηρούσε τη δημόσια συμπεριφορά και την ενδυμασία των πολιτών. Οι εικόνες χωροφυλάκων να ελέγχουν το μήκος των γυναικείων φουστών έμειναν στην ιστορία ως μία από τις πιο χαρακτηριστικές εκφράσεις της κρατικής υπερβολής. Κι όμως, τη στιγμή που ο Πάγκαλος έδειχνε να βρίσκεται στο απόγειο της ισχύως του, η πολιτική του απομόνωση μεγάλωνε. Έτσι, μέσα σε λίγες μόλις εβδομάδες, το καθεστώς κατέρρευσε και στις 22 Αυγούστου του 1926 ο Πάγκαλος ανατράπηκε από τον στρατηγό Γεώργιο Κονδύλη. Πριν φτάσει στην εξουσία, ο Θεόδωρος Πάγκαλος είχε ήδη διαγράψει μια μακρά στρατιωτική και πολιτική πορεία. Γεννημένος στη Σαλαμίνα το 1878 και απόφοιτος της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων, βρέθηκε στο επίκεντρο πολλών από τα σημαντικότερα γεγονότα της Ελλάδας των πρώτων δεκαετιών του 20ου αιώνα. Συμμετείχε στο κίνημα στο Γουδί, πολέμησε στους Βαλκανικούς πολέμους, τάχθηκε στο πλευρό του Βενιζέλου, στο κίνημα της Εθνικής Αμήνης και αργότερα διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στη μικρασιατική εκστρατεία ως ανώτατος επιτελικός αξιωματικός. Μετά τη μικρασιατική καταστροφή συνδέθηκε με την Επανάσταση του 1922, γεγονός που ενίσχυσε ακόμα περισσότερο την επιρροή του στον στρατό. Η πορεία αυτή τον οδήγησε τελικά στην κατάληψη της εξουσίας το 1925 μέσω πραξικοπήματος. Η κυριαρχία του όμως αποδείχθηκε σύντομη. Μέσα σε λίγο περισσότερο από έναν χρόνο πέρασε από την απόλυτη πολιτική ισχύ στην ανατροπή και την απομάκρυνσή του από την εξουσία. Παρά την πτώση του δεν εγκατέλειψε την πολιτική, ενώ το 1930 καταδικάστηκε για οικονομικό σκάνδαλο, μια εξέλιξη που προκάλεσε αίσθηση καθώς δεν αφορούσε το πραξικόπημα ή τη δικτατορική του διακυβέρνηση. Κατά τη διάρκεια της κατοχής το όνομά του συνδέθηκε από ορισμένους με τα τάγματα ασφαλείας, χωρίς ωστόσο να υπάρξουν οριστικά στοιχεία που να επιβεβαιώνουν ή να διαψεύδουν πλήρως αυτή τη σχέση. Μετά τον
πόλεμο επιχείρησε για μία ακόμη φορά να επιστρέψει στην πολιτική σκηνή της χώρας χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία. Πέθανε το 1952 σε ηλικία 74 ετών, αφήνοντας πίσω του μια από τις πιο αμφιλεγόμενες προσωπικότητες της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Ένα από τα πιο γνωστά και ταυτόχρονα πιο παράξενα μέτρα της δικτατορίας του Παγκάλου αφορούσε τη γυναικεία ενδυμασία. Τον Μάιο του 1926, σε μια εποχή που η ευρωπαϊκή μόδα γινόταν ολοένα και πιο τολμηρή, το καθεστώς αποφάσισε να παρέμβει ακόμη και στο μήκος της φούστας. Σύμφωνα με τη σχετική διάταξη, γυναίκες άνω των 12 ετών έπρεπε να φορούν φούστες που να απέχουν συγκεκριμένη απόσταση από το έδαφος, ώστε η εμφάνισή τους να θεωρείται σεμνή. Ωστόσο, εκείνο που έμεινε στην ιστορία δεν ήταν τόσο ο ίδιος ο κανονισμός, όσο ο τρόπος με τον οποίο εφαρμόστηκε. Στους δρόμους εμφανίστηκαν αστυνομικοί που πραγματοποιούσαν ελέγχους και μετρούσαν τα στριφώματα των φουστών. Οι παραβάτριες μπορούσαν να συλληφθούν και να οδηγηθούν ενώπιον των αρχών, γεγονός που προκάλεσε έντονες αντιδράσεις αλλά και ατελείωτη σάτυρα. Εφημερίδες και γελιογράφοι της εποχής βρήκαν άφθονο υλικό, μετατρέποντας το μέτρο σε αντικείμενο χλευασμού. Μάλιστα υπάρχουν καταγεγραμμένες περιπτώσεις γυναικών που βρέθηκαν αντιμέτωπες με τη δικαιοσύνη εξαιτίας του μήκους των φουστών τους. Η πιο γνωστή περίπτωση είναι εκείνη της 22χρονης Κατίνας Βογιατζή, που συνελήφθη επειδή η φούστα της ξεπερνούσε το επιτρεπόμενο όριο, υπόθεση που πήρε μεγάλη δημοσιότητα και ενίσχυσε ακόμη περισσότερο την αρνητική εικόνα του μέτρου. Αξιοσημείωτο είναι ότι οι διαμαρτυρίες δεν περιορίστηκαν στις γυναίκες. Πολλοί πολίτες θεώρησαν προσβλητικό το γεγονός ότι οι κρατικοί υπάλληλοι έλεγχαν δημόσια την εμφάνιση των συνζύγων και των θυγατέρων τους. Έτσι το μέτρο κατέληξε να συμβολίζει την υπερβολική παρέμβαση του κράτους στην ιδιωτική ζωή. Τελικά, κάτω από το βάρος των αντιδράσεων και της γενικευμένης γελιοποίησης, η εφαρμογή του ατώνησε και εγκαταλείφθηκε σύντομα. Παρόλα αυτά, η ιστορία των μετρημένων φουστών έμεινε στη συλλογική μνήμη ως ίσως το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς μια δικτατορική εξουσία μπορεί να επιχειρήσει να ρυθμίσει ακόμη και τις πιο προσωπικές επιλογές των πολιτών. Η προσπάθεια του καθεστώτος να επιβάλλει συγκεκριμένους κανόνες συμπεριφοράς δεν σταμάτησε στη γυναικεία εμφάνιση. Στο στόχαστρο βρέθηκαν και οι άνδρες, καθώς η εξωτερική τους εικόνα θεωρούνταν ζήτημα που αφορούσε την τάξη και την πειθαρχία της κοινωνίας. Σύμφωνα με την αντίληψη της εποχής που προωθούσε η δικτατορία του Παγκάλου, τα μακριά μαλλιά, τα ατιμέλητα γένια και γενικότερα η αντισυμβατική εμφάνιση συνδεόταν με την αλητεία και την κοινωνική παρακμή. Έτσι, αστυνομικοί και χωροφύλακες πραγματοποιούσαν ελέγχους σε νεαρούς άνδρες που θεωρούσαν ότι δεν πληρούσαν τα πρότυπα ευπρέπειας που επέβαλε το κράτος. Υπάρχουν μαρτυρίες ότι σε ορισμένες περιπτώσεις οι ελεγχόμενοι οδηγούνταν σε κουρία για υποχρεωτικό κούρεμα και ξύρισμα, ενώ άλλες αφηγήσεις αναφέρουν ότι το κούρεμα γινόταν επιτόπου με την ψηλή μηχανή από τα αστυνομικά όργανα. Οι εικόνες αυτές προκάλεσαν έντονα σχόλια και δεν άργησαν να γίνουν αντικείμενο σάτυρα στις εφημερίδες της εποχής. Σε αντίθεση όμως με την υπόθεση των φουστών, για την οποία υπάρχουν σαφείς διατάξεις και καταγεγραμμένες δικαστικές αποφάσεις και υποθέσεις, το ζήτημα του αναγκαστικού κουρέματος δεν φαίνεται να στηρίχθηκε σε έναν συγκεκριμένο και ενιαίο νόμο. Οι περισσότερες πληροφορίες προέρχονται από μαρτυρίες και χρονογραφήματα, καθώς και μεταγενέστερες ιστορικές αναφορές. Ανεξάρτητα από την ακριβή έκταση του φαινομένου, η ιστορία αυτή αποτυπώνει το κλίμα της εποχής. Μία περίοδο κατά την οποία το κράτος επιχειρούσε να καθορίσει όχι μόνο τη δημόσια τάξη, αλλά ακόμη και τον τρόπο με τον οποίο όφυλαν να εμφανίζονται οι πολίτες του.
Αν τα παραπάνω μέτρα που αφορούσαν την καθημερινή ζωή προκαλούσαν έκπληξη, εκείνο που πραγματικά άφησε εποχή ήταν μια οικονομική απόφαση χωρίς προηγούμενο στην ελληνική ιστορία. Στις αρχές του 1926 η χώρα βρισκόταν αντιμέτωπη με σοβαρά οικονομικά προβλήματα. Τα δημόσια οικονομικά ήταν πιεσμένα, ενώ οι συνέπειες της μικρασιατικής καταστροφής συνέχιζαν να βαραίνουν το ελληνικό κράτος. Αναζητώντας άμεσα χρήματα, η κυβέρνηση κατέφυγε σε ένα εξαιρετικά συνήθιστο μέτρο. Οι πολίτες υποχρεώθηκαν να παραδώσουν μέρος της αξίας των χαρτονομισμάτων που κατήχαν. Για να εφαρμοστεί το μέτρο αυτό, τα τραπεζογραμμάτια, δηλαδή τα χαρτονομίσματα μεγάλων κυρίως αξιών, κόβονταν κυριολεκτικά στα δύο. Ένα τμήμα συνέχιζε να χρησιμοποιείται στις καθημερινές συναλλαγές, ενώ το υπόλοιπο μετατρεπόταν υποχρεωτικά σε κρατικό δάνειο. Η κυβέρνηση υποσχόταν το ποσό αυτό θα επιστρεφόταν στο μέλλον με τόκο. Ωστόσο, για πολλούς Έλληνες της εποχής, το μέτρο αυτό ισοδυναμούσε με αναγκαστική αφαίρεση μέρους της περιουσίας τους. Δεν ήταν λίγοι εκείνοι που το αντιμετώπισαν ως μια μορφή έμεσης φορολόγησης που επιβλήθηκε με διοικητικό καταναγκασμό. Η εικόνα ανθρώπων να κόβουν με ψαλίδι τα χαρτονομίσματά τους έμεινε βαθιά χαραγμένη στη συλλογική μνήμη. Ακόμη και σήμερα το λεγόμενο ψαλίδισμα των χαρτονομισμάτων αναφέρεται ως ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα των έκτακτων και αμφιλεγόμενων επιλογών της περίοδου. Παρότι το μέτρο αυτό πρόσφερε στο κράτος άμεση οικονομική ανάσα, είχε και ένα σημαντικό κόστος. Κλώνησε την εμπιστοσύνη πολλών πολιτών απέναντι στο νόμισμα και τη διαχείριση της οικονομίας, αφήνοντας πίσω του έντονη δυσαρέσκεια και αμφισβήτηση. Ένα ακόμη χαρακτηριστικό γνώρισμα της περίοδου ήταν η ασφικτική πίεση που δεχόταν ο τύπος. Οι εφημερίδες και τα περιοδικά λειτουργούσαν υπό τη διαρκή απειλή της λογοκρισίας, με αποτέλεσμα πολλοί δημοσιογράφοι να αναγκάζονται είτε να αυτολογοκρίνονται είτε να αναζητούν έμεσους τρόπους έκφρασης. Ιδιαίτερα δύσκολη ήταν η θέση των σατιρικών εντύπων, τα οποία χρησιμοποιούσαν υπενιγμούς, λογοπαίγνια και γελιογραφίες για να σχολιάσουν την πολιτική επικαιρότητα. Κάθε αιχμή κατά της εξουσίας μπορούσε να θεωρηθεί ύποπτη, ακόμα και όταν δεν κατανομαζόταν κανείς άμεσα. Μέσα σε αυτό το κλίμα λοιπόν γεννήθηκε μία από τις πιο γνωστές ιστορίες της εποχής. Η λογοκρισία έφτανε συχνά σε τέτοιο βαθμό ώστε άρθρα, σχόλια ή ακόμη και ολόκληρα κείμενα να αφαιρούνται λίγο πριν από την κυκλοφορία των εφημερίδων. Έτσι δεν ήταν σπάνιο οι αναγνώστες να συναντούσαν στις σελίδες τους μεγάλα λευκά κενά, εκεί όπου κάποτε υπήρχε δημοσιογραφικό κείμενο. Από αυτήν ακριβώς την πραγματικότητα προέκυψε και η περίφημη λογοκρισία της κώτας. Η εντός εισαγωγικών κώτα αναφέρεται σε ένα γνωστό σατιρικό παράδειγμα της εποχής, ότι το καθεστώς μπορούσε να φτάσει στο σημείο να λογοκρίνει ακόμα και αθώες απεικονίσεις ζώων ή σκηνών καθημερινότητας, εάν θεωρούνταν προσβλητικές, χυδαίες ή ανάρμοστες. Δεν πρόκειται για κάποιον επίσημο νόμο ή συγκεκριμένο διάταγμα, αλλά για μια σατιρική έκφραση που χρησιμοποιήθηκε για να περιγράψει την υπερβολή των ελέγχων. Με τον καιρό, η φράση μετατράπηκε σε σύμβολο μιας εποχής κατά την οποία ακόμη και τα πιο αθώα θέματα μπορούσαν να θεωρηθούν επικίνδυνα ή ανεπιθύμητα από τις αρχές. Τελικά, όσο αυστηρότερη γινόταν η λογοκρισία, τόσο περισσότερο τροφοδοτούσε τη σάτιρα. Και ίσως αυτό να είναι το μεγαλύτερο παράδοξο της περίοδου. Οι προσπάθειες ελέγχου της δημόσιας έκφρασης κατέληξαν να δημιουργήσουν μερικές από τις πιο γνωστές και ανθεκτικές πολιτικές σάτυρες της νεότερης ελληνικής ιστορίας. Την άνοιξη του 1926, ο Πάγκαλος επιχείρησε να πετύχει κάτι που κάθε αυταρχικό καθεστώς επιδιώκει αργά ή γρήγορα, να μετατρέψει την ισχύ που κατέχει στην πράξη σε εξουσία που φαίνεται νόμιμη και θεσμικά κατοχυρωμένη.
Για το σκοπό αυτόν προκηρύχθηκαν προεδρικές εκλογές. Ωστόσο, το πολιτικό περιβάλλον απήχε πολύ από αυτό μιας πραγματικά ελεύθερης εκλογικής αναμέτρησης. Πολλοί από τους βασικούς αντιπάλους του Πάγκαλου είτε είχαν αποκλειστεί είτε επέλεξαν να μην συμμετάσχουν, θεωρώντας ότι το αποτέλεσμα ήταν ήδη προδιαγεγραμμένο. Όταν ανακοινώθηκαν τα αποτελέσματα, ο Πάγκαλος εμφανίστηκε να συγκεντρώνει ποσοστό άνω του 93% των ψήφων. Τυπικά πλέον ήταν εκλεγμένος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Στην πράξη όμως παρέμεινε ο ίδιος άνθρωπος που ήδη ασκούσε την εξουσία χωρίς ουσιαστικούς περιορισμούς. Το γεγονός αυτό δημιούργησε ένα από τα μεγαλύτερα πολιτικά παράδοξα της εποχής. Μια δικτατορία επιχείρησε να αποκτήσει δημοκρατική νομιμοποίηση μέσω μιας εκλογικής διαδικασίας που ελεγχόταν από την ίδια. Γι' αυτό και πολλοί σχολιαστές αντιμετώπισαν το αποτέλεσμα με έντονο σκεπτικισμό, ενώ οι σατιρικές εφημερίδες βρήκαν ακόμη μια ευκαιρία να καυτηριάσουν το καθεστώς. Η ηρωνία είναι προφανής. Ο άνθρωπος που είχε ήδη συγκεντρώσει στα χέρια του σχεδόν ολόκληρη την εξουσία, την κρατική εξουσία, ζητούσε τώρα πλέον από τους πολίτες να επικυρώσουν με την ψήφο τους μια κατάσταση που είχε ήδη διαμορφωθεί. Έτσι, η εκλογή του δεν έμεινε στην ιστορία ως ένας τρίαμβος της δημοκρατίας, αλλά ως χαρακτηριστικό παράδειγμα του τρόπου με τον οποίο ένα αυταρχικό καθεστώς μπορεί να χρησιμοποιήσει τις εκλογές για να προσδώσει νομιμοφάνεια στην εξουσία του. Το τέλος της εξουσίας του Πάγκαλου ήταν γεμάτο ηρωνίες και αντιφάσεις σχεδόν αντάξιες των γεγονότων που είχαν προηγηθεί κατά τη διάρκεια της διακυβέρνησής του. Το πιο χαρακτηριστικό παράδοξο ήταν ότι την ανατροπή του δεν την οργάνωσαν οι παλιοί πολιτικοί του αντίπαλοι, αλλά άνθρωποι που μέχρι πρότινος ανήκαν στον κύκλο των υποστηρικτών του. Επικεφαλής βρέθηκε ο στρατηγός Γεώργιος Κονδύλης, ένας από τους ισχυρότερους στρατιωτικούς παράγοντες της εποχής. Όταν έγινε φανερό ότι η εξουσία χανόταν, ο Πάγκαλος, που έκανε διακοπές στις Πέτσες, επιχείρησε να διαφύγει στο εξωτερικό. Η προσπάθειά του όμως απέτυχε και σύντομα βρέθηκε υποκράτηση. Η τύχη το έφερε να οδηγηθεί ως φυλακισμένος σε φυλακή πολιτικών κρατουμένων στην Κρήτη, εκεί που ο ίδιος φυλάκιζε τους πολιτικούς του αντιπάλους. Μια εξέλιξη με έντονο συμβολισμό, αλλά και η πλευρά των νικητών έκρυβε τις δικές της αντιφάσεις. Ο Κονδύλης παρουσιάστηκε ως ο άνθρωπος που έβαζε τέλος στη δικτατορία, όμως για ένα χρονικό διάστημα, σύντομο όμως, συγκέντρωσε και ο ίδιος σημαντικές εξουσίες στα χέρια του. Παρ' όλα αυτά προχώρησε σχετικά γρήγορα στη διεξαγωγή εκλογών και στην αποκατάσταση της κοινοβουλευτικής λειτουργίας, αποφεύγοντας να διεκδικήσει ο ίδιος την εξουσία μέσω της κάλπης εκείνη τη στιγμή. Κι όμως, το μεγαλύτερο παράδοξο δεν ήταν η ανατροπή ούτε η φυλάκιση του Παγκάλου. Ήταν όλα όσα ακολούθησαν. Πολλοί θα περίμεναν ότι η πολιτική σταδιοδρομία του Παγκάλου θα είχε οριστικά τελειώσει μετά την πτώση του καθεστώτος του. Αντίθετα, λίγα χρόνια αργότερα επανεμφανίστηκε στην πολιτική σκηνή, ίδρυσε δικό του κόμμα και κατάφερε να επιστρέψει στη Βουλή ως εκλεγμένος βουλευτής. Έτσι, η ιστορία έκλεισε με έναν τρόπο που ελάχιστοι θα μπορούσαν να προβλέψουν. Ένας άνθρωπος που είχε καταλάβει την εξουσία με πραξικόπημα, ανατράπηκε, φυλακίστηκε και στη συνέχεια επέστρεψε μέσω της εκλογικής διαδικασίας. Ίσως γι' αυτό η περίπτωση του Θεόδωρου Πάγκαλου παραμένει μία από τις πιο παράδοξες σελίδες της νεότερης ελληνικής πολιτικής ιστορίας. Σας ευχαριστώ για την παρακολούθηση.